Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Δημήτρης Κερίδης, ο οικοδεσπότης για απόψε και για αυτό το συμπόσιο, το Διεθνές Συμπόσιο Θεσσαλονίκης. Μέχρι τώρα είχαμε 2 βραδιές, πριν από 2 εβδομάδες, την 30η δηλαδή Νοεμβρίου, για την πανδημία του COVID-19 και τη σημαίνει για τον κόσμο, με την κυρία Καλυψώνη Νικολαίδη από το University της Οξφόρδης και το Stephen Waltz. Μετά από μια εβδομάδα, δηλαδή την 7η Δεκεμβρίου, είχαμε μια οικονομική συζήτηση, ένα οικονομικό πάνελ για την παγκόσμια ύφεση και την ελληνική οικονομία σε σχέση με την πανδημία του COVID και πάλι με τον κύριο Νίκο Βέτα από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και τον Daniel Gross από το Center for European Policy Studies Βρυξέλλες. Και σήμερα έχουμε την τρίτη μας συνεδρία για το πλαίσιο αυτών των 4 συνεδριών στο 1ο Διεθνές Συμπόσιο Θεσσαλονίκης, η οποία βραδιά φυσικά έχει να κάνει με την Τουρκία. Για εμάς εδώ στην Ελλάδα η Τουρκία προφανώς ήταν στις επικεφαλίδες τους τελευταίους μήνες. Όταν κοιτάζουμε τον κόσμο, πάρα πολύ συχνά η θέασή μας σχετίζεται με την Τουρκία και φυσικά με την τουρκική απειλή, το τουρκικό πρόβλημα και με την τουρκική γειτονία. Άρα, με δεδομένο το τι έχει συμβεί κατά τη διάρκεια των τελευταίων μηνών, δεν θα μπορούσε να λείπει από το συμπόσιο μας φέτος. Είναι ένα θέμα το οποίο έχουμε δει και στο παρελθόν, ζωντανά στη Θεσσαλονίκη κατά τη διάρκεια των προηγουμένων συμποσίων. Πριν σας αγάγω στους ομιλητές μας για απόψε, θέλω να ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά τους συνδιοργανωτές μας. Πρόφανως θέλω να ευχαριστήσω όσους φέρουν την κύρια ευθύνη για την απόψινή συνάντηση. Φυσικά μιλάω για την πολιτιστική εταιρεία επιχειρηματιών Βορείου Ελλάδος και φυσικά τον κύριο Σταύρο Ανδρεάδη στη Θεσσαλονίκη. Και έπειτα φυσικά υπάρχει το δίκτυο Ναβαρίνο, το οποίο ίδρυσα πριν από 11 χρόνια. Αν και δεν είμαι πλέον ο διευθυντής, εμπλέκομαι ενεργά. Και φυσικά θέλω να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Konrad Adenauer Stiftung, τους Γερμανούς φίλους μας εδώ στην Αθήνα και στην Κύπρο, που ήταν μαζί μας από την απαρχή. Επιπρόσθετα, έχουμε το Κολέγιο Ανατόλια, δηλαδή το Αμερικανικό Κολέγιο στη Θεσσαλονίκη και το δίκτυο Άφιξης, όπως και τους χορηγούς επικοινωνίας, την Καθημερινή, δηλαδή την παγιωμένη εφημερίδα των Αθηνών και το TV100, όπως και τον FM100, δηλαδή τα δημοτικά μέσα ενημέρωσης Θεσσαλονίκης. Συνολικά, ευχαριστούμε πολύ την πόλη της Θεσσαλονίκης και τον κύριο Κωνσταντίνο Ζέρβα, τον Δήμαρχο, για την υποστήριξή του. Τόσο ο Σταύρος Ανδρεάδης, όσο και ο Κωνσταντίνος Ζέρβας, αλλά και ο διευθυντής του Ιδρύματος Αντενάουρ, ο κ. Μπονέτ, ήταν εδώ στην αρχή του συμποσίου πριν από 2 εβδομάδες και είχαν την ευκαιρία να καλωσορίσουν άπαντες σε αυτό. Τώρα, χωρίς άλλη καθυστέρηση, επιτρέψτε μου να σας εισαγάγω στον πρώτο μας ομιλητή. Αυτή τη φορά θα πάμε διαδοχικά, όχι ταυτόχρονα. Θα αρχίσουμε με τον κύριο David Phillips, που είναι διευθυντής του Peace Building και Rights Program στο Ινστιτούτο Μελετών Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια, Νέα Υόρκη. Ο ίδιος ήταν στη Θεσσαλονίκη τις τελευταίες φορές και στο δικό μας συμπόσιο. Είμαστε ιδιαίτερως ευτυχείς που τον έχουμε μαζί μας. Είναι ένας καθιερωμένος ομιλητής στις ΗΠΑ. Επιπλέον έχει πολλές θέσεις ως επισκέπτης καθηγητής σε πολλά πανεπιστήμια, δεξαμενές σκέψεις και έχει συγγράψει αρκετά και συνεχίζει να το πράττει σε σχέση με ζητήματα εξαιρετικής σπουδαιότητας συμπεριλαμβανομένης και της δικής μας γειτονιάς, τόσο στην Ανατολική Ευρώπη, στα Βαλκάνια, αλλά και στη Μέση Ανατολή σχετικά με την Τουρκία κτλ. Ο ίδιος ήταν ένας εμβληματικός ομιλητής, μια εύγλωτη φωνή στα τουρκικά πράγματα. Δεν θα ήθελα να προκαταβάλω αυτά που έχει να μας πει. Θα του δώσω το λόγο ευθύς αμέσως. David, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία που είσαι εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μας αφιερώνεις, γιατί κατέβαλες την προσπάθεια. Ήταν μια παράξενη χρονιά. Χάρη στην τεχνολογία μπορούμε να συνδεθούμε τώρα με τη Νέα Υόρκη. Ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Έχεις το λόγο. Δημήτρη, δική μου χαρά να είμαι εδώ. Εύχομαι να μπορούσα να είμαι εδώ διαζώσεις και πολλοί φίλοι στη Θεσσαλονίκη και στην Ελλάδα έχουν δουλέψει πάρα πολλές δεκαετίες εκεί.
είναι το ίδιο καλό ή περίπου το ίδιο καλό σαν ήμουν και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και είμαι ιδιαίτερος χαρούμενος που είμαι μαζί σας για να μιλήσουμε σχετικά με τις αμερικανοτουρκικές σχέσεις και τι να περιμένουμε από την Τουρκία στο μέλλον. Όπως ξέρετε, εγώ ποτέ δεν μασάω τα λόγια μου. Άρα πρέπει να πω ότι θα απαντήσω στα ερωτήματα ευθέως. Πρέπει να πω ευθύς εξ αρχής το εξής. Θα ήθελα να ξεκινήσω μια παραδοχή ότι η Τουρκία υπό τον Ερντογάν έχει πάρει μια επικίνδυνη κλίση. Έχει γίνει συγκρουσιακή, επιθετική και ασταθής. Και φυσικά υποβαθμίζεται η διεθνής τάξη σύμφωνα με τις αμερικανικές προσδοκίες. Οι αμερικανοτουρκικές σχέσεις πρέπει να βασίζονται σε κανόνες, σε πρότυπα δεοντολογίας και επίσης οι πολυεπίπεδες σχέσεις, η διεθνής συνεργασία αποτελούν θεμελιώδεις αρχές για την νέα κυβέρνηση Biden και νομίζω ότι μπορούμε να δούμε κάποια και καλυμμένα συμφέροντα στο γεγονός της συνεργασίας με Ευρωπαίους εταίρους, για την Τουρκία μιλάω. Επίσης, πρέπει να πω ότι η συνεργασία θα είναι η λέξη κλειδί για την κυβέρνηση Biden. Αρχίζοντας τη δική μας συζήτηση, θα ήθελα να πω το εξής. Κανείς δεν θέλει να χάσει την Τουρκία, έτσι. Η Ουάσιγκτον πρέπει να καταστήσει σαφές τι απαιτείται για να ανακάμψει και για να αποκατασταθούν οι αμερικανοτουρκικές σχέσεις. Επιπλέον, πρέπει να καταστήσει σαφές ποιες είναι οι κόκκινες γραμμές που θα απαιτήσουν μια απόκριση από την Αμερική και την διεθνή κοινότητα σε περίπτωση που η Τουρκία συνεχίζει να προκαλεί. Η αποκατάσταση των σχέσεων αρχίζει με μια αξιολόγηση του προβλήματος φυσικά και η Τουρκία δεν μπορεί πλέον να κρύβεται πίσω από την ιδιότητα μέλους του ΝΑΤΟ ή να περιμένει ειδικές χάρες. Στην πραγματικότητα, εάν η Τουρκία έπρεπε να καταθέσει αίτηση για μέλος του ΝΑΤΟ, η αίτηση ούτε καν θα ήταν αντικείμενο σκέψης. Το ΝΑΤΟ είναι μια συμμαχία αμήνης, είναι μια συμμαχία κρατών με ίδιες αξίες και λόγω του ότι η Τουρκία είναι μια αντιδυτική και αντιδημοκρατική χώρα, ισλαμιστική χώρα, η Τουρκία θα έμενε εκτός της οικογένειας του ΝΑΤΟ αν υπέβαλε αίτηση προσχώρησης σήμερα. Οι ευρωπαϊκές αξίες σημαίνουν κάτι και πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι η Τουρκία έχει διαραγεί, έχει διαράξει τις σχέσεις της και προκαλεί στην Ανατολική Μεσόγειο, στη Λιβύη, στη Συρία και προσφάτως στον Αγκόρνο Καραμπάχ ή στη Συρία. Ή, για παράδειγμα, αποτελεί πηγή ανησυχίας για το Συριακό. Σε μια τηλεδιάσκεψη που είχα την προηγούμενη εβδομάδα με τον Μάικ Πομπέο, τον τρέχοντα Υπουργό Εξωτερικό, αναφέρθηκε ότι η απόκτηση των S-400 ήταν ένα δώρο προς τη Μόσχα, είπε. Πρέπει να συμπεριλάβουμε ξανά την Τουρκία, πρέπει να κινήσουμε διάλογο με την Τουρκία, αυτό αναμένουμε άλλωστε, και να προσπαθήσουμε να δράσουμε συνεργατικά, έτσι ώστε η Τουρκία να μην σπά πια τις διεθνείς νόρμες και να έρθει στο ύψος των περιστάσεων των δυτικών προσδοκιών. Θα σταματήσω εδώ για να δω αν υπάρχουν ερωτήματα. Παρακαλώ, Δημήτρη. Ναι, 3 λεπτά, ίσως λιγότερο. Ναι, έχω πάρα πολλές ερωτήσεις. Να αρχίσω με τα τρέχοντα. Δηλαδή, απόψε, αν δεν κάνω λάθος, ο νεοεκλογής πρόεδρος Biden θα λάβει την τελική διαπίστευση, την τελική επικύρωση από τους 500 συνεκλέκτορες. Πήρε λίγο χρόνο να ολοκληρωθεί η διαδικασία, να φτάσει σε αυτό το σημείο. Άρα ο Τζο Μπάιντεν θα ορκιστεί ως ο επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ την 20η Ιανουαρίου. Έχετε δουλέψει με τους Δημοκρατικούς στο παρελθόν, εξ όσων γνωρίζω, και έχετε δουλέψει για την εκστρατεία Biden. Πόση διαφορά πιστεύετε θα κάνει ο Τζο Μπάιντεν στην εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ και ειδικά στις διατλαντικές σχέσεις και την Τουρκία φυσικά? Παρακαλώ. Θα υπάρχει μια μεγάλη διαφορά εδώ υπό την κυβέρνηση Biden, ειδικά σε σχέση με την διατλαντική συνεργασία. Ένα από τα κεντρικά ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής Biden θα είναι η ανάγκη για τις ΗΠΑ και την ΕΕ να δουλέψουν μαζί. Και φυσικά μιλάμε για τους νόμους αμήνης. Σύμφωνα με τον νόμο της άμυνας, η ΗΠΑ μιλάει για επιβολή κυρώσεων στην Τουρκία, για την απόκτηση ρωσικών πυράβλων. Η απόφαση η οποία ελήφθη από το Συμβούλιο της Ευρώπης για επιβολή περιορισμένων κυρώσεων στην Τουρκία, λόγω τη συμβολή σε πετρέλαιο και φυσικό αέριο στην Ανατολική Μεσόγειο, είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και
ίσως να υπάρξουν σοβαρότερες κυρώσεις. Γιατί η ΕΠΑ και η ΕΕ πρέπει να συνεργαστούν, στέλνοντας ένα ολοκληρωμένο μήνυμα προς την Άγκυρα σχετικά με το τι συμπεριφορά θα απαιτηθεί. Δεν θα υπάρχουν πλέον εξαιρέσεις για την Τουρκία. Είναι σημαντικό η Τουρκία να μπει πίσω στο κοπάδι και να βρούμε τρόπους να δουλέψουμε μαζί με την Τουρκία, αλλά χωρίς καμία εξαίρεση ή ειδικές χάρες. Ωραία. Πολλά συζητήθηκαν, πολλά υπόθηκαν σχετικά με έναν στενό ισχυρό δεσμό μεταξύ του Προέδρου Ερντογάν και του Προέδρου Τραμπ. Αναρωτιέμαι εάν συμφωνείτε ότι υπήρχε πολλή επίοικια σε αυτό το δεσμό, σε αυτή τη σχέση Τραμπ-Ερντογάν και αν αυτό έχει τελειώσει τώρα πλέον. Ο πρόεδρος Τραμπ και ο Ερντογάν έχουν απολυταρχικές τάσεις. Βρήκαν ένα κοινό έδαφος, αλήθεια είναι αυτό. Και αυτό ήταν κάτι που αναμένετο. Δηλαδή, κάναμε στραβά μάτια όταν η Τουρκία εισέβαλε στη Βόρεια Συρία και σκότωσε πολλούς από τους συμμάχους μας που πολεμούσαν τον ISIS. Δηλαδή, Κούρδους που δρούσαν στη Συρία. Δεν εφαρμόσαμε κυρώσεις κατά τη διάρκεια των τελευταίων νομοθετικών μεταρρυθμίσεων, αν και θα μπορούσαμε φυσικά. Είναι σημαντικό, Δημήτρη, να το αναγνωρίσουμε αυτό, ότι κανένας Αμερικανός πρόεδρος δεν θέλει να τσακωθεί με την Τουρκία. Ο Τραμπ ήταν εξαιρετικά συγκαταβατικός προς τον Ερντογάν. Και υπάρχουν πολλές εικασίες σχετικά με το γιατί. Η διοίκηση Τραμπ έχει συγκεκριμένες θέσεις, έχει συγκεκριμένες συμφέροντες σε 105 επιχειρήσεις και πάνω από 10 εκατομμύρια έχουν ως εισοδήματα. Από το Αζερμπαϊτζάν δόθηκαν χρήματα προς τις επιχειρήσεις του Τραμπ. Άρα υπάρχει εδώ ένα συγκεκριμένο ερώτημα σχετικά με την αξιοπιστία και την αντικειμενικότητα των σχέσεων μεταξύ ΗΠΑ και Τουρκίας υπό τον Τραμπ. Δεν θα δούμε τα ίδια ερωτήματα στο μέλλον με τον Τζο Μπάιντεν, υπό την προεδρία Μπάιντεν. Θα έχουμε περισσότερες αρχές, πραγματιστική εξωτερική πολιτική που θα βασίζεται σε συγκεκριμένα στάνταρ. Και αυτά τα στάνταρ απαιτούν συνεργασία και φυσικά συγκεκριμένο τρόπο συμπεριφοράς μεταξύ μελών του ΝΑΤΟ και προφανώς έναντι και μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν η Τουρκία δεν παίξει σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες, τότε θα πρέπει να αναμένει να πληρώσει το τίμημα. Αλλά δεν θα υπάρχει πλέον αμνηστία ή χάρες όπως υπήρχαν με τη σχέση Τραμπ-Ερντογάν. Τώρα θα κάνουμε business. Ωραία. Για να κλείσω αυτό το κεφάλαιο, υπάρχει επίσης και η περίπτωση Halkbank που προέρχεται για να κριθεί σε ένα δικαστήριο της Νέας Υόρκης αργότερα, σε λίγους μήνες, την άνοιξη δηλαδή του 2021. Εσείς βλέπετε ότι εκεί θα υπάρχει καμία πραγματική ουσία? Πράγματα μπορούν να βγουν σχετικά με τον Ερντογάν προσωπικά και φυσικά να δούμε το ρόλο της Τουρκίας σε σχέση με την διάσπαση του ιρανικού εμπάργου. Ναι. Εδώ υπάρχει κάτι πάνω στο τραπέζι. Πολλά δισεκατομμύρια δολάρια και αυτό θα ήταν μια τιμωρία. Αυτό μπορεί να απαιτηθεί σχετικά με τη Halkbank για το ότι παρεύει τις κυρώσεις προς το Ιράν από τη ΣΥΠΑ. Πρέπει να κατανοήσουμε γιατί η κυβέρνηση Τραμπ έδωσε ένα ειδικό προνόμιο στη Halkbank και υπάρχει ένα μεγάλο χρέος που πρέπει να το δούμε υπό την κυβέρνηση Τραμπ με τη Halkbank ή με τους ολιγάρχες στην Τουρκία, οι οποίοι ίσως ενεπλάκησαν για να μπορέσουν να τακτοποιήσουν αυτό το χρέος. Προχωρήσαμε. Όπως και να έχει, έχουμε ένα νέο πρόεδρο τώρα. Και πιστεύω ότι θα δούμε τι συνέβη με τη... Η Halkbank θα είναι υπόλογη για την υποστήριξη προς το Ιράν. Υπάρχουν κανόνες φυσικά και το δικαστικό σώμα στις ΗΠΑ θα κάνει ό,τι απαιτείται, είμαι σίγουρος, και επίσης θα υπάρχουν penalties, θα υπάρχουν κυρώσεις για τη Halkbank για την ενδεχόμενη παραβίαση των κυρώσεων προς το Ιράν. Ωραία. Τώρα πάμε λίγο πίσω στην ιστορία. Όχι τόσο πίσω, αλλά στην πορεία Ερντογάν. Θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι στην απαρχή της πορείας του, μετά δηλαδή το 2002, ο ίδιος χαιρετίζεται ως μεταρρυθμιστής και ως ένας εξυγχρονιστής, ως ένας κύριος που πίστευε στην ευρωπαϊκή πορεία της Τουρκίας. Όλα αυτά άλλαξαν προσφάτως. Τι πιστεύετε ότι συνέβη πραγματικά? Νομίζω ότι δεν μπορείτε να πιστεύετε σε θαύματα, μιας και ενεπλάκητε με την Τουρκία στο παρελθόν. Έχετε επισκεφθεί την Τουρκία πολλές φορές. Τι πήγε λάθος?
ευσεβείς πόθη από τη ΣΥΠΑ. Δεν νομίζω ότι κάτι πήγε λάθος πρόσφατα, αλλά αγνοούσαμε τα σημάδια. Τα σημάδια που ήταν προφανή, έτσι. Θέλαμε να πιστέψουμε ότι ο Ερντογάν ήταν κοσμικός και δημοκρατικός. Αυτό που πρέπει να κάνουμε ήταν να προσέξουμε μόνο στα λόγια του Ερντογάν. Ότι η δημοκρατία είναι σαν ένα αμάξι στο δρόμο. Γιατί βγαίνεις από αυτό όταν φτάσεις στον προορισμό. Έδωσε μία ομιλία το 1999, όπου είπε ότι οι στρατιώτες έχουν τα πιστά μας ξύφη. Και τότε καταδικάστηκε σε 6 μήνες φυλάκιση. Γιατί χρησιμοποιήθηκε τη θρησκεία. Χρησιμοποίησε λοιπόν τη θρησκεία για κοινωνικό ρήγμα. Θα έπρεπε να έχουμε ακούσει τα λόγια του Ερντογάν αντί να πιστέψουμε αυτό που θέλαμε να πιστέψουμε. Ήταν προφανές από την αρχή ότι ο Ερντογάν δεν ήταν φιλοδυτικός ή κοσμικός ηγέτης, αλλά εμείς απλώς βάλαμε παροπίδες. Τώρα βλέπουμε τον πραγματικό Ερντογάν, ένας Ισλαμιστής και αντιδημοκράτης. Πρέπει να σας ρωτήσω και ένα άλλο ερώτημα. Ως Έλληνας που ζει στην Αθήνα, ένας φιλελεύθερος Έλλην που έχει δεσμευτεί για την ειρηνική συνύπαρξη μεταξύ των δύο εθνών Ελλάδας-Τουρκίας επί τη βάση του διεθνούς δικαίου. Πολύ συχνά απελπιζόμαστε τρόποντινά όταν κοιτάμε την πολιτική της Τουρκίας εν γέννη πέρα από τον Ερντογάν. Αναφέρομαι στον εταίρο του στην άκρα δεξιά, στο ΜΕΧΑΠ, στον κύριο Μπαχτσελή δηλαδή, αλλά ακόμη και στην κεμαλιστική αντιπολίτευση, κεμαλική αντιπολίτευση, η οποία ανταγωνίζεται με τον Ερντογάν στη ρητορική εθνικισμού. Ότι έχει δηλαδή μολύνει μάλλον όλη την τουρκική πολιτική σκηνή, τουλάχιστον την κανονική τουρκική πολιτική σκηνή, τουρκικό πολιτικό φάσμα. Αναρωτιέμαι δηλαδή αν πρώτα υπάρχει εναλλακτική στον Ερντογάν και αν η εναλλακτική στον Ερντογάν είναι καλύτερη. Ποια είναι η άποψή σας? Το μόνο στο οποίο συμφωνούν οι Τούρκοι είναι ο εθνικισμός. Είτε μιλάμε για το ΑΚΠ, είτε μιλάμε για άλλα εθνικιστικά κόμματα, συμφωνούν σε μια εθνικιστική ρητορική. Το μόνο πολιτικό κόμμα στην Τουρκία που δεν είναι υπερεθνικιστικό είναι το Κουρδικό κόμμα, το HDP. Και φυσικά ο Ντερμιτάς είναι στην φυλακή τα τελευταία χρόνια. Άρα ο ηγέτης λοιπόν είναι στη φυλακή. Δεν υπάρχει εναλλακτική τώρα προς τον Ερντογάν. Γι' αυτό και οι ΗΠΑ θα πρέπει να σκεφτούν την κοινωνία των πολιτών στην Τουρκία, να βρει εταίρους οι οποίοι θα μπορέσουν να δημιουργήσουν μια αντίθεση στο καθεστώς. Θέλουμε το καθεστώς να αλλάξει την συμπεριφορά του. Και αν δεν αλλάξει την συμπεριφορά του, θέλουμε οι ίδιοι οι Τούρκοι να ορθώσουν το ανάστημά τους και να απαιτήσουν μια αλλαγή καθεστώτος. Τώρα, όταν κοιτάμε το πολιτικό τοπίο στην Τουρκία, δεν υπάρχει κανένας λόγος για αισιοδοξία. Τους τελευταίους 12 μήνες, όπως υπονοήσατε, η Τουρκία ενεπλάκη σε 3 διαφορετικά μέτωπα θεωρητικά μέλλοντας και με επιτυχία θα έλεγα. Τόσο στη Λιβύη, δηλαδή εισέροντας την κυβέρνηση Τρίπολης, και στη Συρία, έναντι των Κούρδων μάλλον, των συμμάχων της Δύσης στη Συρία, και όλος προσφάτως, και με αποφασιστικότερο βήμα, θα έλεγα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, κατά των Αρμενίων. Για εμάς εδώ στην Ελλάδα, αυτό που συνέβη στον Κάφκασο ήταν σοκαριστικό, με δεδομένη την ιστορία, δηλαδή την σκοτεινή, τη ζωφερή ιστορία της αρμενικής γενοκτονίας και καταστολής από την Τουρκία. Το να βλέπουμε στον Μπακού τη θεωρητική παρέλαση της προάλλες με τον Αλίεφ και τον Ερντογάν, δεξιών και εξεβονίμων, ήταν κάτι το καταθλιπτικό. Ναι, ήταν αρρωστημένο θα έλεγα. Ωραία, το λέτε καλύτερα από μένα. Ναι. Ο Ερντογάν είπε ότι θα τελείωνε τη δουλειά που ξεκίνησαν οι πρόγονοί του. Ήταν μια αρμενική γενοκτονία τον προηγούμενο αιώνα. Τα γεγονότα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι μια δεύτερη αρμενική γενοκτονία. Η πρόθεση εδώ είναι ξεκάθαρη. Είναι να εκριζώσουν τους Αρμενίους από τις προγονικές τους γέες. Και ο Αλίεβ δεν μπορούσε να το έχει κάνει μόνος. Χρησιμοποίησε τουρκική τεχνολογία, ειδικά drones, όπλα για να επιτεθεί στις θέσεις των Αρμενίων και αρκετές χιλιάδες τζιχαντιστές από τη Συρία, οι οποίοι μεταφέρθηκαν στις
πρώτες γραμμές του Ναγκόρνο Καραμπάχ, όπου διέπραξαν τις ίδιες βιοπραγίες της φρικαλαιότητας προς τους χριστιανούς Αρμενίους, όπως συνέβη εναντίον των Κούρδων στη Ρατζάβα, στη Βόρεια Συρία. Άρα μιλάμε για μια ανίερη συμμαχία μεταξύ Τουρκίας, Αλίευ, τζιχαντιστών που δουλεύουν μαζί, χέρι-χέρι. Όταν ο πρώην αναπληρωτής πρωθυπουργός Τουρκίας κριτήκαρε τις γυναίκες επειδή χαμογελούσαν στον δρόμο, αυτό θα το περίμενε από τον ηγέτη του ISIS, όχι από τον ηγέτη μιας δυτικής χώρας. Άρα πρέπει να δούμε την Τουρκία για αυτό που είναι, κατάματα, και πρέπει να είμαστε ρεαλιστές σχετικά με την αξιολόγηση των εγκλημάτων που έχει διαπράξει η Τουρκία. Επιπλέον, τώρα, για λόγους διαφάνειας και για να είμαστε αληθείς, το Πανεπιστήμιο Κολούμπια έχει μια ειδική ιστοσελίδα για τις φρικαλαιότητες. Δηλαδή, εμείς τεκμηριώνουμε με μεγάλη λεπτομέρεια τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και τις γενοκτονίες που έχουν διαπραχθεί κατά των Αρμενίων στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Είναι σημαντικό αυτές οι πληροφορίες να είναι τεκμηριωμένες και στο τέλος της ημέρας ελπίζουμε ότι αυτές οι πληροφορίες θα χρησιμοποιηθούν σε ακροματικές διαδικασίες εγκλημάτων πολέμου, όπου ο Αλίευ και ο Ερντογάν θα μπορούν να τεθούν ενώπιον της δικαιοσύνης για τα εγκλήματα που διαπράττουν σήμερα. Ωραία. Τώρα πάμε λίγο να μιλήσουμε για την περιφέρεια, λίγο πιο νότια στη Μέση Ανατολή. Και να σας ρωτήσω το εξής. Ποια είναι η σχέση τώρα, εάν μπορούμε να σκιαγραφίσουμε το τι συμβαίνει και με τους Άραβες γείτονες και το Ισραήλ. Έχουμε δει πολλές διαμάχες με κάποια κράτη του κόλπου, όπως τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και την Τουρκία, αλλά και το Ερντογάν προσωπικά. Ποια είναι η αρχιτεκτονική η οποία δημιουργείται στη Μέση Ανατολή τώρα, με την Τουρκία εννοώ? Υπάρχουν κάποιες συμφωνίες που μπλοκαρίστηκαν μεταξύ αραβικών κρατών και Ισραήλ. Γιατί? Για να υπάρξουν διπλωματικές σχέσεις και για να κανονικοποιήσει αυτές τις σχέσεις. Αυτό συμπεριέλαβε τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, το Μπαχρέιν και πρόσφατα το Σουδάν. Αλλά όλα αυτά ήταν μια εκστρατεία υπό την κυβέρνηση Τραμπ. Αγνοήθηκαν προφανώς τα θεμελιώδη ζητήματα της ειρήνης στη Μέση Ανατολή, δηλαδή πώς δημιουργείς ένα κράτος ισχύως ζώντας εν ειρήνη δίπλα-δίπλα με το κράτος του Ισραήλ. Με οικονομική ευημερία για όλους. Αυτοί οι στόχοι παραλήφθηκαν εντελώς από τον Κούσνερ υπό τη διοίκηση Τραμπ, που επιδίνωσε την πιθανότητα κλιμάκωσης, διότι τα κράτη του κόλπου, τα αραβικά κράτη, εκπροσωπούν ένα θετικό βήμα. Υπάρχει μια αναγνώριση από αυτό ένα θετικό βήμα, αλλά θα πρέπει να ληφθεί υπόψη μαζί με διπλωματικά μέτρα, δηλαδή οι Παλαιστίνοι και το Ισραήλ πρέπει να τεθούν μαζί σε αληθινές διαπραγματεύσεις, που όχι μόνο θα επικεντρώνονται σε ένα modus vivendi, αλλά σε αμοιβαία αναγνώριση και βιώσιμη ειρήνη. Τι πιστεύετε για τις σχέσεις μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας και μεταξύ Τούρκων και Αράβων τώρα? Πού βρίσκονται? Αυτές οι σχέσεις δεν έχουν μια πραγματική βάση πολλές φορές, γιατί δεν βασίζονται σε αρχές. Η διοίκηση Τραμπ, η κυβέρνηση Τραμπ, έκανε μια συναλλαγματική προσέγγιση. Ξέρετε, δεν υπάρχει τίποτα λάθος με τις συναλλαγές στις διεθνείς σχέσεις, αλλά κάποιες συμφωνίες πρέπει να βασίζονται σε θεμελιώδεις αρχές. Και αυτές οι αρχές παραμελήθηκαν. Άρα λοιπόν, είδαμε κάποια πρόοδο. Ναι, φυσικά υπάρχει χώρος πρόοδου. Οι ΗΠΑ πρέπει να είναι ένας έντιμος συνομιλητής και μπορούν να γίνουν έντιμος διαπραγματευτής εάν πραγματικά δώσουμε έμφαση στα δικαιώματα των Παλαιστινίων και σε άλλα κράτη που πλήττονται άμεσα, έτσι ώστε να επιτύχουμε ένα αποτέλεσμα που θα είναι συμπαγές, που θα είναι πολύ καλό και θα επιτρέψει τους Παλαιστινίους και το Ισραήλ να ζήσουν μαζί εν ευημερία. Πολύ ωραία. Τώρα, έχετε εργαστεί πάρα πολύ και έχετε μελετήσει το κουρδικό ζήτημα. Αυτό συμπεριλαμβάνει και αναφέρεται σε πολλές χώρες στην περιοχή, όχι μόνο στην Τουρκία προφανώς, Συρία, Ιράκ, ακόμη και το Ιράν. Ένα από τα ζητήματα τα οποία έχουν υποαναφερθεί εδώ στην Ευρώπη, παραδόξως θα έλεγα, είναι η αποδυνάμωση, δεν θέλω να πω η κατακαιρματισμός, η απίσχνωση, αλλά ο χριστιανικός πληθυσμός στη Μέση Ανατολή. Τι ακριβώς γίνεται με αυτό? Κάποιος θα περίμενε θόρυβο γι' αυτό, αλλά αυτό που συμβαίνει στο Ιράκ, στη Συρία, τώρα, στον Κάφκασο, όπως προαναφέρατε πιο πριν,
Υπάρχουν πολλές συζητήσεις σχετικά με τις φρικαλαιότητες κατά των μουσουλμάνων Βόσνιων πίσω από την δεκαετία του 90, αλλά δεν έχει υπάρξει μια παρόμοια διάθεση διαλόγου στη Δύση σχετικά με τους ομόδοξους χριστιανούς στη Μέση Ανατολή, οι οποίοι βρίσκονται υπό τρομακτική πίεση συμπεριλαμβανομένης και της Αιγύπτου, έτσι. Ναι, αληθές. Είναι αληθές. Η κυβέρνηση Τραμπ προσποιήθηκε να είναι φίλοι των Ευαγγελιστών, αλλά μαζί με την Τουρκία έδρασε κατά των Σύρων στην Συρία και έδρασε και στο Ιράκ. Χρειαζόμαστε μια συνεκτική πολιτική εδώ, η οποία θα προασπίζεται τα συμφέροντα των χριστιανών στο Ιράκ και στη Συρία και φυσικά θα λαμβάνει συγκεκριμένα βήματα σε επίπεδο πολιτικής και σε επίπεδο προγραμματικό, έτσι ώστε να προστατεύει τα συμφέροντα των χριστιανών. Είχαμε πολλά συνέδρια για τους χριστιανούς του Ιράκ και πραγματικά πρέπει να έχουμε δίκο άοτα προς εκείνους και ίσως να μπορέσω να σας παράξω κάποια έγγραφη τεκμηρίωση. Γιατί έχουμε έναν οδικό χάρτη για την επίτευξη των στόχων. Ευγενώς μας στείλατε τις δηλώσεις σας, τις οποίες φυσικά θα αναρτήσουμε και θα θέσουμε στη διάθεση όλων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ένα τελευταίο ερώτημα, πριν πούμε γεια σας και καλό βράδυ, David. Να πω το εξής. Ξέρετε, δεν είναι τα πάντα σωστά πριν τον Τραμπ, έτσι δεν είναι? Και ο Τραμπ δεν φταίει για όλα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Υπάρχει μια αίσθηση στην Ευρώπη ότι ό,τι και να κάνουν οι ΗΠΑ, δηλαδή ό,τι και να κάνουν στον Ελληνικό, στην Ασία, στην Ανατολή, λόγω του ανταγωνισμού με την Κίνα και όλων των άλλων δομικών αλλαγών στο παγκόσμιο σύστημα, η Μεσόγειος και η Μέση Ανατολή θα περιπέσουν σε λιγότερη σπουδαιότητα. Αναρωτιέμαι ποια είναι η άποψή σας, δηλαδή πόση αποκατάσταση θα κάνει η κυβέρνηση Biden και πόσες νέες αρχές θα κάνει, πόσα νέα ξεκινήματα και πόσα από αυτά τα νέα ξεκινήματα θα είναι με την εξωτερική πολιτική, θα έχουν να κάνουν με την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ. Τώρα, η εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ στον Περσικό τρόπον την οικοδομήθηκε γύρω από το πετρέλαιο και την πρόσβαση στην ενέργεια. Τώρα, στην εποχή του COVID, η οικονομία είναι σε ύφεση, η τιμή του πετρελαίου έχει μειωθεί, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι αυτάρκης χώρα σε σχέση με τις δικές της πηγές. Δεν νομίζω ότι το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο θα είναι οι κύριες συνιστώσεις. Η σταθερότητα δεν θα είναι ο μόνος αποφασιστικός παράγων όπως ήταν στις προηγούμενες κυβερνήσεις. Έχει έρθει η ώρα για μια καινούργια αρχή. Έχει έρθει η ώρα οι ΗΠΑ να σκεφτούν τις βασικές αρχές που εκπροσωπούν και πώς μπορούμε να ενισχύσουμε τις αρχές της δημοκρατίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των δικαιωμάτων των γυναικών ανά τον κόσμο, συμπεριλαμβανομένων και των αραβικών κρατών. Εάν οι ΗΠΑ μπορούν να ξαναπαίξουν αυτόν τον ρόλο, μπορούμε να συνεχίσουμε τον ηγετικό ρόλο στον κόσμο. Εάν έχουμε συναλλακτικές σχέσεις και είμαστε σύμμαχοι με χώρες με τις οποίες δεν μοιραζόμαστε κοινές αρχές, τότε η επιρροή της Αμερικής θα είναι πεπερασμένη. Έχει έρθει η ώρα για αφύπνιση. Νομίζω ότι η εκλογή του Τζο Μπάιντεν εκπροσωπεί αυτό. Ακριβώς μπορούμε να γυρίσουμε σελίδα, να πάμε πολύ καλύτερα και θα δούμε μια τελείως νέα ομάδα, μια τελείως νέα προσέγγιση μετά την 20 Ιανουαρίου. Ευχαριστώ πολύ, David. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Ελπίζω να μπορέσουμε να σας καλωσορίσουμε διαζώσεις στην Ελλάδα την επόμενη φορά. Όταν η πανδημία τελειώσει, όταν η πανδημία μας το επιτρέψει, είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε αρκετές ευκαιρίες, πολλές ευκαιρίες, να διαδράσουμε με έναν πιο άμεσο τρόπο. Ήταν εκπληκτικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι να προσέχεις και καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές. Ευχαριστώ. Ανυπομονώ να είμαι εσένα, να είμαστε μαζί για να συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση. Ευχαριστώ, David. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, καθώς συνεχίζουμε τη ροή της εκδήλωσής μας, όπως προείπα, είναι η τρίτη συνεδρία του 9ου Διεθνούς Συμποσίου. Αρχίσαμε το 2012, στην εκατονταετή επέτειο της απελευθέρωσης της Θεσσαλονίκης. Είχαμε δύο συνεδρίες για τον COVID σχετικά με την πολιτική πτυχή και την οικονομική πτυχή, ενώ απόψε μιλάμε για την Τουρκία. Η Τουρκία, η οποία ήταν στη Δύση, ειδικά εδώ στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο στην Ελλάδα,
στην Ευρώπη, αλλά και αλλαχού πολύ προσφάτως. Ακούσαμε λοιπόν μόλις τώρα την άποψη του David Phillips από τη Νέα Υόρκη και τώρα θα δώσω το λόγο σε έναν παλιό γνώριμο, ο οποίος ήταν και ο ίδιος στη Θεσσαλονίκη πολλές φορές, τον κύριο Σελί Εζέλ. Είναι καθηγητής των σχέσεων στο Πανεπιστήμιο Καντήρ Χάς της Κωνσταντινούπολης και αρθογράφος στην ημερήσια εφημερίδα Habertürk. Προφανώς στην Τουρκία έχει ένα ένδοξο βιογραφικό. Μπορείτε να δείτε όλες τις πληροφορίες συμπεριλαμβανομένου των βιογραφικών των ομιλητών στη δική μας σελίδα, που είναι www.thessalonikiSymposium.org. Και νομίζω ότι είναι ένας χαρισματικός ομιλητής. Γι' αυτό άλλωστε τον έχουμε μαζί μας απόψε. Άρα, Σόλη, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες, ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι να ήμουν πραγματικά Θεσσαλονίκη για να τα λέγαμε από κοντά, αλλά για να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ένα κομμάτι των μεγάλων μας διαφορών, δηλαδή στις δύο πλευρές του Αιγαίου, έχει να κάνει και με την διαφορά ώρας. Δεν το είχαμε στο παρελθόν, αλλά τώρα είστε μια ώρα μπροστά. Για κάποιο λόγο που δεν ξέρω. Ή 3 ώρες μπροστά από το Λονδίνο. Ναι. Εδώ και 3 χρόνια η Τουρκία δεν αλλάζει πια την ώρα από θερινή σε χειμερινή ώρα. Γι' αυτό υπάρχει αυτή η διαφορά, έτσι. Όταν πάμε στο καλοκαίρι, ναι, το καλοκαίρι πάντα μας φέρνει πιο κοντά. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Όπως και να έχει. Λοιπόν, ήταν ένας μακρύς χειμώνας σε αυτές τις σχέσεις. Δεν υπάρχει εμβολία. Θα μιλήσουμε γι' αυτό. Αλλά πρώτα, επιτρέψτε μου να αρχίσω σταδιακά και να το οικοδομήσουμε. Πριν πάμε στην καρδιά του ζητήματος και να δούμε πώς είδατε την εκλογή Biden στην Τουρκία. Παρακαλώ. Θα έλεγα ότι σε ό,τι αφορά την τουρκική κυβέρνηση, ο προτιμόμενος υποψήφιος ήταν ο Τραμπ. Όμως προσαρμόστηκαν ακόμα και πριν τις εκλογές το γεγονός ότι ο Biden θα ήταν ο υποψήφιος που θα εκλεγεί. Προσπάθησαν να δημιουργήσουν γέφυρες με τη νέα διοίκηση Biden και εδώ και 2-3 μέρες ο πρόεδρος Ερντογάν ανέφερε ότι γνώριζε τον Biden, ότι έχει ξανά συνεργαστεί με μια δημοκρατική κυβέρνηση όπως αυτή του Ομπάμα και θυμάται το 2012-2013 ένα από τα μέτρα στα οποία αναφερόταν όταν έδινε συμβουλές, τότε θυμάται επίσης ότι ήταν στο στάδιο ανάρρωσης από την ασθένειά του. Τότε είχε εξαιρετικές σχέσεις. Η πρώτη λοιπόν αντίδραση είναι πολύ ωραία. Θα συνεργαστούμε και με τους δημοκράτες. Γνωρίζω τον Biden. Θα συνεργαστούμε και μαζί τους. Θα έρθω κατευθείαν στην ερώτηση αν και το φορμάτι είναι να δίνουμε την ομιλία στον καθένα 5 λεπτά χρόνο για να μιλήσει. Ακούσαμε από τον προηγούμενο ομιλητή ότι η Τουρκία έχει γίνει αγενή, σκληρή. Πολλοί είναι αυτοί που το έχουν πει στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Θα χρειαστείτε βέβαια 5 λεπτά για να απαντήσετε σε αυτό. Ποια είναι η γνώμη σας, τι πιστεύετε ότι θα γίνει με την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, πώς να την αποκωδικοποιήσουμε? Θα έλεγα ότι δεν μου αρέσει το στυλ της διεξαγωγής της εξωτερικής πολιτικής. Είτε είναι πολύ συναισθηματική, είτε λείπει επιστημονικός της χαρακτήρας. Αυτό που συνέβη είναι ότι η Τουρκία, για το καλό ή για το κακό, έχει αξιοποιήσει ένα μεγάλο κενό που έχει δημιουργηθεί στην γειτονία της μετά την αποχώρηση των Ηνωμένων Πολιτειών από τη Μέση Ανατολή.
από την αναποτελεσματικότητα της εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από την αντίληψη της απειλής που φαίνεται να υπάρχει στα νότια σύνορά της, είτε από το Ιράκ είτε από τη Συρία, και ανταποκρίνεται σε αυτές τις απειλές με αυξανόμενη ισχύ. Εδώ και μια δεκαετία το σύνθημα ήταν 0 προβλήματα με τους γείτονες, συνεπώς πριμοδότηση της soft power. Οι συνθήκες άλλαξαν και σε αυτό η Τουρκία υιοθέτησε μια πιο σκληρή γραμμή και μια πολιτική με πιο έντονο στρατιωτικό χαρακτήρα. Κατά την κρίση μου, λοιπόν, αντικειμενικά ή δομικά, είναι αυτό που κινητροδοτεί τη συμπεριφορά της Τουρκίας. Για όσους επικρίνουν τις πράξεις της Τουρκίας, μάλλον θα έλεγα όταν λέτε απατεώνας, αυτό περιλαμβάνει ότι η Τουρκία έχει σχέσεις στενές σχέσεις με τη Ρωσία, και άλλοι έχουν στενές σχέσεις με τη Ρωσία. Και η Ελλάδα είχε πολύ στενές σχέσεις με την Ρωσία. Υπάρχουν και Έλληνες πολιτικοί που συνεργάστηκαν ή με τους Σέρβους, τους συμμάχους τότε της Ρωσίας. Κατά την άποψή μου, λοιπόν, θα πρέπει κανείς να δει ποιοι είναι οι στόχοι της εξωτερικής πολιτικής της Τουρκίας. Μεταξύ των παρεμβάσεων της Τουρκίας στα βόρεια της σύνορα, Συρία και Ιράκ, τώρα ελέγχει ένα μεγάλο τμήμα της βόρειας Συρίας. Και υπό αυτήν την έννοια διεκδικεί και ισχυρίζεται ότι φροντίζει ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού της. Και αυτό είναι μέρος του προβλήματος που έχει δημιουργηθεί. Το αναφέρατε και προηγουμένως, ότι έχουν επιβληθεί κυρώσεις στην βιομηχανική, στην αμυντική πολιτική της Τουρκίας και σε ένα τμήμα του προσωπικού της. Όταν κάποιος αναρωτιέται για τους στόχους της εξωτερικής πολιτικής της Τουρκίας, κάποιος θα αναρωτηθεί ποια είναι η φύση των σχέσεων της Τουρκίας με την Δύση, με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αναμφισβήτητα, οι σχέσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τις Ηνωμένες Πολιτείες αντιμετωπίζουν προβλήματα. Υπάρχουν προβλήματα που έχουν συσσωρευτεί και η Τουρκία κάνει πράγματα που δεν αρέσουν στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως οι ιδιαίτερες σχέσεις που έχουν δημιουργηθεί μεταξύ Ερντογάν και Τραμπ. Μάλιστα, πρόσφατα είχα μια συζήτηση σε ένα webinar. Ο Τραμπ ενθάρρυνε τον Ερντογάν να κάνει αυτό που δεν τον άφηναν οι στρατηγοί του να κάνει, δηλαδή να αποχωρήσει από την Συρία. Η κάλυψη του Τραμπ προς τον Ερντογάν δεν θα συνεχίσει να υπάρχει υπό τη διοίκηση Biden. Σε ό,τι αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση και στο πλαίσιο αυτό οι σχέσεις με την Ελλάδα, στο σημείο αυτό θα πρέπει να επισημάνουμε ότι τα πρόσφατα έγγραφα της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν αναφέρουν ότι είναι χώρα σε διαδικασία προσχώρησης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι είναι υποψήφια χώρα για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θεωρώ ότι είναι στρατηγικά ανίκανη η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ο τρόπος με τον οποίο διεξάγει και αρθρώνει την εξωτερική της πολιτική είναι ασαφής. Πιστεύω επίσης ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ως ένωση
δεν είναι σε θέση να αρθρώσει μια στρατηγική πολιτική και προσέγγιση έναντι της Τουρκίας. Και νομίζω ότι ήταν λίγο δυσάρεστο το γεγονός ότι την προηγούμενη Πέμπτη η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπόρεσε να συμφωνήσει σε μια πολιτική και θα αναμένει την διοίκηση Biden για να δηλώσει ποια θα είναι η πολιτική της έναντι της Τουρκίας. Δεν θέλω να εκφράσω κάποια κρίση. Η Γερμανία, η Ισπανία και η Ιταλία βέβαια θέλουν να διατηρήσουν στις σχέσεις ήρεμες. Άλλοι θέλουν να ασκήσουν πιέσεις στην Τουρκία, όπως η Βουλγαρία, αλλά και η Ελλάδα, αλλά και η Βουλγαρία. Αλλά υπάρχουν κάποιοι που παρεμβαίνουν, κάποιες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έχουν αντικρουόμενα συμφέροντα και εδώ γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει συνεκτική πολιτική έναντι της Τουρκίας. Διακόπτω για να δημιουργηθεί διάλογος εδώ. Αλλά είναι μια κριτική που εκφράζεται εδώ στην Ελλάδα βέβαια. Θα αναφερθήκατε στο εξωτερικό περιβάλλον. Πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει τον τουρκικό ακτιβισμό, στρατιωτικά επίσης, στην ευρύτερη περιοχή. Ας επανέλθουμε λίγο στην εσωτερική πολιτική. Δεν μπορεί κανείς παρά να εκπλαγεί από το γεγονός ότι ο Ερντογάν των πρώτων ετών τότε χαιρετιζόταν ως εξυγχρονιστής και τι συνέβη μετά τις εξεγέρσεις στο πάρκο Γκεζί. Και θα ήθελα ένα σχόλιο για την συμμαχία με τον ΜΕΧΑΠΕ, με τον Μπακτσελή και την εξαιρετική ρητορική που χρησιμοποίησε πρόσφατα. Υπάρχει εσωτερική πηγή αυτής της στάσης, της εξωτερικής στάσης? Δημήτρη, ναι. Παρακολουθείς τι συμβαίνει στην Τουρκία πολύ πιο στενά από οποιοδήποτε άλλο ξέρω. Άρα λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι υπάρχει ένα πιο απολυταρχικό μονοπάτι όπου το κράτος δικαίου θα περιθωριοποιηθεί όχι το 2013, όχι το 2016, αλλά εξαιρετικά πιο πρώιμα, βήμα-βήμα. Θα σκεφτόμουν ότι το 2010 οι τροποποιήσεις του συντάγματος που σημειώθηκαν τότε, πράγματι, θα έλεγα ότι σίγουρα ακροτηρίασαν τη δικαιοσύνη, την εξαρτησία της δικαιοσύνης. Έχεις δίκιο. Το 2013 η αντίδραση στο γεγονός του Γκεζί, ο τρόπος με τον οποίο η ισχύς ερμήνευσε την ιστορία του Γκεζί, αλλά και επειδή το Γκεζί ακολουθήθηκε από την Αίγυπτο και τότε λοιπόν ο Μόρση εκδιώχθηκε από την κυβέρνηση και φυσικά θεμελιώθηκε ένα θεωρητικό καθεστώς. Και έπειτα τον Δεκέμβρη ο Γκουλέν οργάνωσε οι ισχυρισμούς, οι αποκαλύψεις διαφθοράς, θα έλεγα. Όλα αυτά έδωσε μια εντύπωση ότι υπήρχε μια συστηματική επίθεση και φυσικά υπήρχε εδώ μια ανωδική πορεία προς το κομμάτι της καταστολής και καταπίεσης. Αλλά, κατά την άποψή μου, το σημείο καμπής και ο λόγος για τον οποίο ο Ερντογάν άλλαξε από το να μιλά με τους Κούρδους προς ένας άνθρωπος που ευθυγραμμίστηκε με το ΜΧΠ και την ιδεολογία του, είναι οι εκλογές της 7ης Ιουνίου 2015. Οι πρώτες εκλογές, λέτε. Οι πρώτες εκλογές. Οι πρώτες εκλογές. Ναι, το 2015
Και 7 Ιουνίου 2015 ήταν ότι το Κουρδικό κόμμα έγινε το τρίτο μεγαλύτερο κόμμα στη χώρα. Και η αίσθησή μου είναι ότι ολόκληρη η πολιτική σκηνή, το πολιτικό καταστημένο της Τουρκίας ήταν δυστυχές με αυτό. Και έπειτα υπήρχε μια αλληλουχία γεγονότων, παράδειγμα η συμμετοχή του ΠΚΚ στο γεγονό του πολέμου, παρήγαγαν τις συνθήκες μετά από μια σφαγή στο Σουρούτς και μια άλλη σφαγή στην Άγκυρα. Δημιούργησαν τις συνθήκες εκείνες ώστε το ΑΚΠ να πάρει και πάλι το 5% των ψήφων και πάνω από αυτό. Έπειτα, δεν θυμάμαι αν μιλήσαμε για το πώς το βλέπουν οι Τούρκοι, αλλά υποτιμήσατε το τραύμα του πραξικοπήματος για το τουρκικό κοινό, για την τουρκική δημόσια γνώμη. Και φυσικά ο Ερντογάν το εκμεταλλεύτηκε και θεμελίωσε, δημιουργήσε ένα σκληρό, άτεγκτο σύστημα. Οι γκιουλενιστές εξωτερώθηκαν, αλλά μαζί με τους γκιουλενιστές πολλοί άνθρωποι έχασαν τις δουλειές τους ή τα μέσα προς το ζήν, τη ζωή τους γενικά. Ήταν μια πολύ σκληρή απάντηση. Δεν ξέρω αν υπήρχε μια τέτοια απέτηση από την κοινή γνώμη, αλλά έτσι πήγαν τα πράγματα και σήμερα κρατάτε από την συμμαχία αυτή με το ΜΧΠ και τον κύριο Μπαχτσελή. Θα δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα, αλλά η υπόσχεση των μεταρρυθμίσεων που έγιναν υποχρεωτικής φύσεως λόγω των οικονομικών συνθήκων στην Τουρκία, που πρέπει να το δούμε μαζί με την δικαστική μεταρρύθμιση. Εγώ δεν βλέπω ότι η δικαστική μεταρρύθμιση βγάζει κάποιο νόημα και αυτή η εθνικιστική ατζέντα θα συνεχιστεί. Αυτό που εσείς ονομάζετε Ερντογάν 2 ήταν ένα προϊόν το οποίο ήταν εξελίξη από το 2010. Απλά επιταχύνθηκε τα τελευταία 5 χρόνια και μεταξύ άλλων σημείων καμπών, το δικό μου βασικό σημείο καμπής είναι οι εκλογές της 7ης Ιουνίου 2015. Ωραία. Σολή. Πρώτα απ' όλα, δεν θα είμαι επιθετικός. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που αφιερώσατε να είστε μαζί μας. Ξέρω ότι είναι ένα πολύ βεβαρημένο περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Πιστεύω στο διάλογο. Πιστεύω στην ανάγκη του να συνδιαλλαγόμαστε και να βρίσκουμε χρόνο και θεωρώ ότι είναι επενέσιμο το γεγονός ότι βρίσκεται αυτό το χρόνο να είστε εδώ. Μπορεί να είμαι επιθετικός με τους βουλευτές του ΑΚΠ, το οποίο το κάνουν στη Βουλή της Ευρώπης. Ναι, μπορεί να είστε επιθετικός με μένα, δεν μετρά, έτσι δεν είναι. Ωραία, το ερώτημα που έρχεται στο μυαλό μου είναι το εξής. Υπάρχει μια αίσθηση στην Ευρώπη και στην Ελλάδα σίγουρα ότι αυτά που συμβαίνουν έξω είναι μια προσπάθεια του Ερντογάν να κερδίσει νομιμοποίηση και λαοφιλία στο εσωτερικό της χώρας. Αυτό είναι ότι θέλει να μεταφέρει την εστίαση, την προσοχή από την οικονομική πίεση και από τις άλλες πιέσεις που αντιμετωπίζει το καθεστώς στην Τουρκία σε κάτι διαφορετικό. Τι πιστεύετε γι' αυτό? Ναι. Πρώτον, ένα κομμάτι των παρεμβάσεων στην Τουρκία που θα μπορούσαν να δικαιολογηθούν γιατί πολεμούσε στο ΠΚΚ. Άρα οι επιθέσεις σου και οι επιχειρήσεις σου στο εξωτερικό δεν σου βάζουν περισσότερα παράσημα στη δημόσια γνώμη, στην κοινή γνώμη. Η Λιβύη, για παράδειγμα, δεν έχει κανένα νόημα. Η επέμβαση δεν έχει κανένα νόημα. Με όλο το θόρυβα και ό,τι συνέβη στο Αζερμπαϊτζάν και τα λοιπά, κοιτάς τις δημοσκοπήσεις, δεν φέρνουν δημοφιλία. Γιατί έχουμε περάσει από αυτό το σημείο πια. Τώρα, οι οικονομικές συνθήκες σε μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού είναι τόσο άθλιες που όλες αυτές εντός εισαγωγικών νίκες της εξωτερικής πολιτικής δεν μεταφράζονται σε αύξηση δημοφιλίας στο εσωτερικό. Σίγουρα όχι επί μακρόν. Πρώτον. Δεύτερον τώρα. Παρεπτόντως, να πω όλα τα μπρος πίσω με την Ελλάδα δεν τον ανέβασαν στις δημοσκοπήσεις κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Δεύτερον, φυσικά
υπάρχει μια εσωτερική πτυχή. Ο Ερντογάν ή το ΑΚΠ έχουν χρησιμοποιήσει την εξωτερική πολιτική εκτή για να οικοδομήσουν ένα εσωτερικό κεφάλαιο, ειδικά από το 2009 και εντεύθεν. Δηλαδή με το περιστατικό στον Νταβός, όπου αντιμετώπισε τον αείμνηστο Σιμών Πέρες. Αυτό δεν είναι καινούριο. Αλλά για να μειωθούν οι δράσεις της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής, εγώ πιστεύω το εξής. Είναι κάτι λανθασμένο. Γιατί δεν εξηγούνται τα πάντα έτσι. Και επίσης πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει μια διαφοροποίηση ή θα πρέπει να υπάρχει μια διάκριση μεταξύ δύο πραγμάτων. Από τη μία πλευρά, όπως προείπα, υπάρχουν δομικές συνθήκες που είτε οθούν την Τουρκία, είτε διευκολύνουν την Τουρκία να συμπεριφέρεται με συγκεκριμένο τρόπο. Και από την άλλη πλευρά, υπάρχει μια ρητορική που συνοδεύει όλο αυτό, κάτι που καθιστά την αντίδραση προς την πολιτική πολύ πιο έντονη σε σχέση με αυτό που θα ήταν κανονικά. Δηλαδή, η ρητορική των εθνικιστών για τη γαλάζια πατρίδα ή επίσης οι θρησκευτικοί ισχυρισμοί, οι θρησκευτικές παραπομπές, ομιλίες, ξέρετε, δηλαδή η επιστροφή στην Αγία Σοφιά, το γεγονός ότι έγινε τζαμί παρά μουσείο, και στην Ελλάδα φυσικά αυτό ταρακούνησε πολλούς ανθρώπους, είμαι σίγουρος. Όλα αυτά δίνουν μια εικόνα. Μια εικόνα ότι προφανώς σχετίζονται με την εξωτερική πολιτική, αλλά η ίδια η εξωτερική πολιτική, κατά την άποψή μου, πρέπει να αναλυθεί ως ξεχωριστό κομμάτι. Πολύ ωραία. Και κοιτάξτε τι έγινε στο Αζερμπαϊτζάν. Το 1993, νομίζω, ο πόλεμος τελείωσε. Και το 1994, ναι, το 1994. Τώρα είμαστε το 2020. Και υπήρχε η ομάδα Μίνσκ. Τι έγινε σε αυτό το χρόνο με την ομάδα Μίνσκ? Και δεν μιλάω για τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Περίπου το 20% των περιοχών του Αζερμπαϊτζάν ήταν υποκατάληψη. Ποιος έκανε τι? Η Γαλλία έκανε κάτι? Οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία? Θα ερχόταν ο καιρός το Αζερμπαϊτζάν να κάνει κάτι. Και το Αζερμπαϊτζάν δεν έκανε κάτι και νεύστηκα ο τουρκικός στρατός εκπαίδευσε τους δικούς στρατιωτικούς για τα τελευταία 25 χρόνια. Και δρούσαν μαζί, ναι. Μιλάμε για ψυχρούς πολέμους, για ψυχρά μέτωπα. Αλλά πρέπει να πω ότι πραγματικά καμία σύγκρουση δεν είναι ψυχρή. Απλώς περιμένουμε να ενεργοποιηθούν. Δεν εφιστούμε την προσοχή όλων εκεί. Υπάρχουν σημάδια τα τελευταία 2-3 χρόνια, πρέπει να πω. Κανείς δεν έδωσε σημασία σε αυτά τα σημάδια μέχρι να γίνει κάτι. Ναι, αλλά φυσικά είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ για να δούμε τις αντιφάσεις της τουρκικής θέσης, των τουρκικών θέσεων. Επί της αρχής. Ναι, ποια είναι η αντίφαση? Ποια είναι η αντίφαση, παρακαλώ? Δεν το καταλαβαίνω. Ωραία. Μεταξύ Ναγκόρνο Καραμπάχ και Κύπρου, για παράδειγμα. Στον Ναγκόρνο Καραμπάχ η Τουρκία συνεργάστηκε με το Αζερμπαϊτζάν. Δεν κατήχε τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Άρα, εξ όσων γνωρίζω, πήραν πίσω την περιοχή του Αζερμπαϊτζάν. Έτσι. Η Κύπρος είναι διαφορετικό κομμάτι. Έτσι. Ναι, στο Αζερμπαϊτζάν η Τουρκία υπερασπίστηκε την εδαφική ακεραιότητα του Αζερμπαϊτζάν, κάτι το οποίο φυσικά παραβίασε στην Κύπρο. Δεν θέλω να πούμε σε αυτό. Όχι, δεν το δέχομαι αυτό. Το ζήτημα της Κύπρου, προφανώς, θέλω να βοηθήσω, εάν θέλουν μια επιθετική συζήτηση. Μπορώ να σας βοηθήσω σε αυτό. Οι Ελληνοκύπροι, με τη βοήθεια της ελληνικής Χούντας το 1974, δημιούργησαν ένα πραξικόπημα εναντίον του Πρόεδρου Μακαρίου. Δεν μιλάω τώρα εδώ για την νομιμότητα, μιλάω για την πολιτική, έτσι. Και ήταν ένα τεράστιο λάθος. Γιατί έδωσε στην Τουρκία αυτό που προετοιμαζόταν να κάνει η Τουρκία από το 1964 και εντεύθεν. Και όπως εγώ το βλέπω ιστορικά και για το κοινό σας, είμαι ένας άνθρωπος που όταν δεν ήταν της μόδας ήμουν υπέρ μιας λύσης στην Κύπρο που
υποστήριζε αρκετές συνομιλίες και διάλογο και είμαι μέλος του Τουρκικού Κυπριακού Φόρουμ. Τώρα, το 2004 οι Ελληνοκύπροι αρνήθηκαν το λόγο τους, γιατί υποσχέθηκαν το σχέδιο Ανάν, υποσχέθηκαν ότι θα τηρούσαν, θα δέχονταν το σχέδιο Ανάν και κατόπιν απέσυραν αυτή τη σύμφωνη γνώμη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή τους εκβίασαν οι Ελληνοκύπροι, δέχτηκαν την Κυπριακή Δημοκρατία και έπειτα, τα τελευταία 16 χρόνια, τίποτα δεν συνέβη. Στην τελευταία μεγάλη συνέντευξη στο Χράς Μοντανά, οι Ελληνοκύπροι έφυγαν από το δωμάτιο και έτσι σταμάτησαν τις συνομιλίες. Και οι Ελληνοκύπροι δεν θέλουν να πληρώσουν κανένα τίμημα για τα λάθη που έκαναν. Παρεπιπτόντως, εδώ θα καταλήξει όχι με μία Κύπρο, αλλά με πολλές διαφορετικές Κύπρους, είτε επισήμως ή ατύπως. Πρώτον, χωρίς να ήθελα να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά θα μπω. Αναφέρθηκα στο κομμάτι των αρχών. Δηλαδή, από τη μία πλευρά έχουμε μία κοινότητα Αρμενίων που ήθελαν να ζήσουν διαφορετικές ζωές στο Αζερμπαϊτζάν, ενώ η Τουρκία είναι κατά αυτού. Ενώ υπάρχει μια κοινότητα Τουρκοκυπρίων στην Κύπρο, η αυτονομία των οποίων υποστηρίζεται από την Τουρκία. Ως προς αυτό, οι δύο περιπτώσεις σχετίζονται και η Τουρκία παίρνει αντίθετες θέσεις στον Κάφκασο έναντι της Κύπρου. Δεν θέλω να επιμείνω. Όχι, Δημήτρη, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, παίζουμε τις λέξεις εδώ. Στην Κύπρο, είτε σας αρέσει είτε όχι, είτε αρέσει σε κάποιον ή όχι, η Τουρκία ήταν, ειδικά για την πρώτη επιχείρηση, υπέρ των δικαιωμάτων γιατί ήταν εγκύτρια δύναμη. Έτσι δεν είναι? Δεν έχει να κάνει με τον Ναγκορνο-Καραμπάχ. Ναι, αλλά μην αλλάξουμε τώρα την νομιμότητα των εγγυήσεων. Είδαμε πρόσφατα μαζικές διαδηλώσεις στη Βόρεια Κύπρο, στο κατέχομενο μέρος. Ναι, γεωγραφικά μιλώντας στη Βόρεια. Ναι, στη Βόρεια Κύπρο. Λοιπόν, στο βόρειο κομμάτι της Κύπρου, στην ελεγχόμενη από την Τουρκία Κύπρο, είδαμε μαζικές διαδηλώσεις Τουρκοκυπρίων κατά της Τουρκίας. Και ακούσαμε τον πρώην πρόεδρο Ακιντζή να λέει ότι η ζωή του βρίσκεται σε κίνδυνο και ότι οι εκλογές εκλάπησαν από την ψήφο των απίκων σε σχέση με τον αυτοχθόνων Τουρκοκυπρίων. Αναρωτιέμαι λοιπόν, με αυτές τις εικόνες κατά νου, δεν ξέρω εάν αυτά μεταδόθηκαν στην Τουρκία ή εάν υπήρχε καθόλου θόρυβος για όλο αυτό στην Τουρκία. Ποιος, ή μάλλον, η Τουρκία είναι πράγματι ένας παίκτης που υπεραμείνει των Τουρκοκυπρίων? Δεν διαβάζω, δεν ακούω αυτά τα mainstream μέσα των τύπων. Είναι ανώφελες. Παρακολούθησα τις εκλογές πολύ στενά. Λυπάμαι για τις παρεμβάσεις των Τούρκων και αυτό βέβαια οδήγησε στο να κλείνει η ζυγαριά προς τον κύριο Τατάρ. Οι Τουρκοκύπριοι έχουν διαδηλώσει και αυτό δεν είναι η πρώτη φορά. Ο κύριος Σακίντζη ήταν στην στρατιωτική ομάδα του Ερντογάν. Εδώ είναι μέρος της αλληλεπίδρασης μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Όπως σας είπα, δεν χαιρετίζω την παρέμβαση της Τουρκίας στις εκλογές, αλλά αυτό συνέβη. Υπήρχε και η επίσκεψη στα Βαρόσια και θα δούμε τι θα συμβεί στη συνέχεια αν θα ανοίξουν τα Βαρόσια για κατασκευαστικά έργα ή όχι. Πείτε μου κάτι σε ό,τι αφορά την εσωτερική πολιτική, ίσως ως πολιτικός επιστήμονας, γιατί κάθε πολιτική είναι τοπική πολιτική. Οι Ευρωπαίοι φιλελεύθεροι, όταν παρατηρούν το πολιτικό τοπίο της Τουρκίας, είναι μάλλον απεσιόδοξοι υπό την έννοια ότι βλέπουμε έναν ανταγωνισμό, έναν σοβινισμό, γιατί ο Κιτζίρογλου αντιπολίτευση δεν
φαίνεται να είναι λιγότερο εθνικιστής ο Κιλιντζίρογλου, ναι, για μας εδώ στα ελληνικά, ναι. Φαντάζομαι, είμαι βέβαιος ότι προφέρετε καλύτερα τα τουρκικά από μένα, αναμφισβήτητα. Υπάρχει το ΑΚΠ, το ΜΕΧΑΠ, το CHP και με εξαίρεση των Κούρδων υπάρχουν και τα άλλα κόμματα. Υπάρχει και το κόμμα ΙΓΙ τώρα σε σχέση με τα mainstream κόμματα, δηλαδή το καλό κόμμα. Βλέπουμε έναν ανταγωνισμό μεταξύ εθνικιστών, εξτρεμιστών. Ναι, να σας πω, η ατμόσφαιρα και το αφήγημα παραμένουν εθνικιστικά. Άρα λοιπόν, ναι, τι σημαίνει αυτό για την Τουρκία? Τι σημαίνει αυτό για την πορεία της Τουρκίας από εδώ και πέρα? Εάν η εναλλακτική δεν είναι καλύτερη, αναρωτιέμαι ποια είναι η πορεία από εδώ και πέρα. Παρακαλώ. Ναι, η δική μου άποψη είναι ότι η δεκαετία που αρχίζει σε 2 εβδομάδες θα είναι μια δεκαετία όπου το σπασμένο αυτό σύστημα θα αποκατασταθεί. Θα έχουμε νέους κανόνες, θα έχουμε νέους τρόπους διάδρασης και ελπίζω στο Θεό, αρχίζοντας από τη ΣΥΠΑ, η Τουρκία θα μπορέσει να βρει μια κοινή γλώσσα και έναν επαναπροσδιορισμό των κοινών συμφερόντων με τους δυτικούς συμμάχους. Έχω την τάση να σκέφτομαι, αν και είμαι επικριτικός με ό,τι συμβαίνει στην Τουρκία σήμερα, έχω την τάση να σκέφτομαι επίσης ότι χρειάζονται 2 για να χορέψει κανείς, έτσι. Οι Ευρωπαίοι είναι ανίκανοι να κάνουν συγκεκριμένα πράγματα, η Ευρωπαϊκή Ένωση εννοώ, και είτε σας αρέσει αυτό που ακούτε είτε όχι, δεν νομίζω ότι οι Ελληνοκύπροι θα δώσουν το φως είτε στους Τουρκοκύπριους, όπου την πολιτική τους ποιότητα δεν θα μπορέσουν να αποδεχτούν, και νομίζω ότι θα υπάρχει μια πικρία από την Τουρκία και θα θέλουν να μπλοκάρουν αυτό που κάνει η Τουρκία. Τώρα με την Ελλάδα δεν πιστεύω ότι η κατάσταση είναι η ίδια. Είχαμε μια καλή δεκαετία, πάνω από δεκαετία, μετά το 1997, ας πούμε 1999 καλύτερα, και αν δεν ήταν και το ενεργειακό ζήτημα, τα πράγματα ίσως να συνέχιζαν έτσι. Όμως, για να αλλάξει η Τουρκία τη ρητορική της έναντι της ΕΕ δεν είναι κάτι που το βλέπω. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν νομίζω να έχει μια καλή πολιτική έναντι της Τουρκίας. Δυστυχώς, η εμπιστοσύνη μεταξύ των συνομιλητών έχει διαραγεί ανεπιστρεπτή. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο να το αποκαταστήσει κανείς. Για παράδειγμα, κοιτάξτε στις φωνασκίες μεταξύ Μακρόν και Ερντογάν. Ο Ερντογάν φωνάζει λίγο παραπάνω, αλλά εντάξει. Εγώ νομίζω ότι είναι παιδικές κάποιες αντιδράσεις του Μακρόν και δεν είναι καθόλου διπλωματικές. Άρα δεν μπορείς να προχωρήσεις έτσι. Σε σχέση με την προστασία αυτού που εγώ θεωρώ να είναι ακόμα κοινό συμφέρον μεταξύ αυτών των πλευρών. Ναι. Αυτό άραγε σχετίζεται με τον κεμαλισμό. Δηλαδή, το κοσμικό κράτος της Γαλλίας είναι ένας εχθρός που ο Ερντογάν θέλει να επιτεθεί και να το καταπολεμήσει. Κοιτάξτε, νομίζω η Τουρκία είναι ακόμη πρόεδρος του IOC, δηλαδή του Ισλαμικού Συνεδρίου. Άρα, όταν μιλά ο Ερντογάν, ακόμη και αν η Τουρκία δεν είχε την προεδρία του IOC, ο Ερντογάν και πάλι θα μιλούσε ως ηγέτης των μουσουλμάνων στον κόσμο. Άρα, φυσικά λαμβάνει υπόψη τι λέει ο Μακρόν, αλλά για εσωτερικούς λόγους. Για εσωτερική κατανάλωση, σαφώς. Και επίσης ξέρω και φυσικά ο Μακρόν έχει εσωτερικό κοινό. Έτσι, ναι, και ξέρω ότι ο Μακρόν έχει ενοχληθεί πολύ. Και φυσικά όλο το γαλλικό κατεστημένο έχει ενοχληθεί ότι η Τουρκία είναι πολύ ενεργή οι μουσουλμανικές κοινότητες στη Γαλλία. Το θεωρούν ότι είναι μία παραβίαση στην εσωτερική τους πολιτική.
είναι πολύ ευαίσθητο θέμα. Ναι. Ξέρω ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με αυτό και αυτό στην πραγματικότητα χτυπάει το νεύρο του Ερντογάν και του Μακρόν και του γαλλικού καταστημένου. Γιατί είχαν κύματα Ισλαμικής τρομοκρατίας και επίσης υπήρχε με εξαίρεση το γεγονός ότι η Τουρκία ενεπλάκη στον αποκεφαλισμό του δασκάλου, ναι, του Μπατή. Ναι, ακριβώς. Και η Τουρκία δεν έστειλε κανένα μήνυμα απολογητικό ή συλληπιτήριο μήνυμα. Αυτό πραγματικά κινήθηκε προς τη λάθος κατεύθυνση. Άρα η ένταση πάντα υπάρχει στο παρασκήνιο. Θα δούμε ότι η Τουρκία μόλις ανακοίνωσε ένα καινούργιο πρέσβη για το Παρίσι. Δεν τον ξέρω προσωπικά. Προφανώς είναι φίλος από παλιά του Μακρόν. Αυτό είναι μια καλή υποκειμενική κατάσταση. Τώρα αν θα βοηθήσει δεν το ξέρω. Στις διπλωματικές σχέσεις, θα το δούμε. Άρα, ειλικρινά πιστεύετε ότι η Τουρκία ακόμη ενδιαφέρεται να αποτελέσει κομμάτι της Δύσης? Γιατί αυτό αμφισβητείται σε πολλές γωνιές της Ευρώπης. Δηλαδή, ότι η Τουρκία έχει... Εδώ νομίζουμε ότι το πλοίο έχει σαλπάρει. Δεν είναι πια στο λιμάνι. Ναι, όλα τα πλοία, αλλά τώρα με ενδιαφέρει το τουρκικό πλοίο. Πού είναι το τουρκικό πλοίο? Πραγματικά δεν πιστεύω ότι ο Ερντογάν είναι σε αυτό με την καρδιά του, ή σωστό ή λάθος, πιστεύει ότι έχει προδοθεί. Μάλλον πιστεύει ότι η Τουρκία είναι ένα μεγαλύτερο ψάρι και όχι μικρό. Τώρα, από την άλλη πλευρά, και σε αυτό δεν θέλω να είμαι δετερμινιστής, αλλά πιο ορθολογικός, νομίζω ότι το όνειρο ότι η Κίνα θα σώσει την τουρκική οικονομία δεν νομίζω ότι θα πραγματοθεί πολύ γρήγορα και υπάρχουν εδώ συγκεκριμένα συμφέροντα. Υπάρχουν επίσης και συμφέροντα μεταξύ Τουρκίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, για το μέλλον, κατά την άποψή μου, θα πρέπει να είναι δυνατό να βρούμε μια νέα γλώσσα και ένα νέο τρόπο αντιμετώπιση ο ένας του άλλου. Δεν νομίζω όμως ότι θα είναι κάτι εύκολο. Και δυστυχώς για μένα, την άποψή μου, θα απαιτήσει για ακόμη μια φορά τη μεσολάβηση των ΙΠΑ. Και ελπίζω οι ΙΠΑ να ενδιαφερθούν σε κάτι τέτοιο, σε ένα τέτοιο ρόλο. Ωραία. Υπάρχει ανησυχία για την Τουρκία? Ναι, εγώ ανησυχώ. Η Τουρκία έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Ναι, ωραία. Αλλά είναι υπό αυστηρή πίεση. Η οικονομία της Τουρκίας δεν είναι μεγαλύτερη από την οικονομία της Ολλανδίας. Άρα μιλάμε για μια μεσαίου μεγέθους οικονομία, στην καλύτερη περίπτωση. Με πολέμους εδώ και εκεί, με στρατιωτική παρουσία εδώ και εκεί, με όλες αυτές τις συγκρούσεις, αντιμαχόμενα μέρη. Υπάρχει στην Άγκυρα, όχι σε εσάς. Ξέρω τι γίνεται με εσάς, αλλά στην Άγκυρα, στον τύπο, στην κοινή γνώμη, στο δημόσιο διάλογο, στο κοινοβούλιο, υπάρχει ανησυχία ότι ίσως να το παρακάνουμε, να υπερεπεκτηνόμεθα. Θα πρέπει να υπάρχουν κάποιοι στην Άγκυρα που πιστεύουν ότι το παρακάνουμε, ναι. Αλλά υπάρχουν κάποιοι άλλοι που πιστεύουν ότι δεν έχουμε επεκταθεί αρκετά. Όχι εγώ, Τουρκία. Η Τουρκία δεν έχει επεκταθεί αρκετά. Αν ρωτήσετε τους ανθρώπους με τη νέα πατρίδα, αυτό δεν είναι ποτέ αρκετό. Ή με τη γαλάζια πατρίδα, ποτέ δεν είναι αρκετό. Τώρα, σε σχέση με την κοινή γνώμη, δεν ξέρω πόσο κάποιος μπορεί να εμπιστευτεί τις δημοσκοπήσεις. Πραγματικά δεν το γνωρίζω. Πραγματικά. Αλλά όταν κοιτάμε τις δημοσκοπήσεις, πιστεύω ότι οι άνθρωποι που δυσκολεύονται να βάλουν ψωμί στο τραπέζι τους αμφισβητούν, όπως και οι Ιρανοί αμφισβητούν, γιατί τα χρήματα πηγαίνουν στη Χεσμολάχ, στη Συρία. Άρα, αν όλα αυτά είναι απαραίτητα ή όχι, δεν είναι καλά δομημένο. Γιατί δεν έχουμε ένα δημόσιο φόρουμ όπου όλα αυτά τα πράγματα μπορούν να συζητηθούν ή να αποτυπωθούν. Αλλά κάπου πιστεύω ότι οι άνθρωποι πρέπει να αναρωτιούνται σχετικά με το αν ή όχι μπορούμε να αντέξουμε να κινούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό το κόστος δεν έχει ακόμα φτάσει στη δημόσια συζήτηση, αλλά αργά ή γρήγορα νομίζω ότι θα το πράξει. Θα φτάσει.
μία από τις πιο ενδιαφέρουσες συγκρούσεις πρόσφατα ήταν μεταξύ Ερντογάν και αραβικών χωρών. Αναφέρομαι στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, προφανώς στην Αίγυπτο. Ναι, υπήρχε αγάπη πριν. Ναι, αυτό εννοείται. Δεν ξέρω αν υπήρχε αγάπη, αλλά τώρα μιλάμε για έναν έρωτα μεταξύ Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων και Τουρκίας. Πριν ήταν αγάπη, τώρα υπάρχει πάθος. Ο Ερντογάν, λοιπόν, εύχεται να είναι ο ηγέτης των Σουνιτών. Και, ναι, μισό λεπτό. Είναι αυτό αυθεντικό, δηλαδή, νομίζω ναι. Ωραία. Είναι κάτι το οποίο πιστεύουμε αλλιώς, γιατί να υπάρχει ένα τέτοιο κόστος υποστήριξης της μουσουλμανικής αδελφότητας και μετά το κόστος ποιο είναι? Ότι δεν έχει σχέση με την Αίγυπτο. Γιατί να υπομειστεί ένα τέτοιο κόστος? Έτσι δεν είναι? Άρα τώρα υπάρχει ένα μποϊκοτάζ τουρκικών εξαγωγών στην Σαουδική Αραβία και στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Και αυτό, ξέρετε, είναι $3 δισεκατομμύρια εξαγωγές προς αυτές τις χώρες. Ναι, δεν φτάσαμε εκεί σε όλη την Ελλάδα. Δεν ξέρουμε όλα αυτά. Εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε κάνει αυτό το βήμα. Είναι οι Άραβες εκείνοι οι οποίοι μποϊκοτάρουν τα προϊόντα. Ναι, δεν μπορείτε, γιατί έχουμε Τελωνειακή Ένωση. Ναι. Δεν είναι όπως οι Γάλλοι, όπως τα γαλλικά αγαθά. Ναι, στην αρχή το δήλωσε, τέλος πάντων. Ίσως να μην το γνωρίζετε, αλλά πολλοί άνθρωποι διασχίζουν τα σύνορα από τη Βουλγαρία και την Ελλάδα για να αγοράσουν προϊόντα από την Τουρκία, γιατί είναι πολύ φθηνότερα τα προϊόντα. Κάνουν τα ψώνια τους στην Τουρκία. Άρα υπάρχει εδώ μια αντίφαση μεταξύ Ιράν, μια διαμάχη μεταξύ Ιράν και μια σειρά αραβικών χωρών και του Ισραήλ, που ανταγωνίζονται για κυριαρχία στη Μέση Ανατολή. Και υπάρχει και μια άλλη μικρότερη διαμάχη μεταξύ Τουρκίας, Ερντογάν και Σαουδικής Αραβίας και Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Αιγύπτου από την άλλη. Το Κατάρ παίζει δικό του ρόλο, η Ιορδανία από την άλλη πλευρά. Η Παλαιστίνη είναι διαχωρισμένη και η Τουρκία πάει πίσω από τη Χαμάς, φυσικά. Ενώ στην πραγματικότητα η Τουρκία έχει καλές σχέσεις ακόμα με όλους αυτούς, αλλά η καρδιά της είναι με τη Χαμάς. Η Τουρκία φυσικά έχει ευνοήσει το περισσότερο κομμάτι, τους περισσότερους πολιτικούς από τη μουσουλμανική αδελφότητα στην Αίγυπτο και αλλαχού. Γι' αυτό οι Ισραηλινοί είναι αναστατωμένοι σχετικά με τη συνέχιση της υποστήριξης για τη Χαμάς και φυσικά ο Σίση είναι αναστατωμένος που η Τουρκία υποστηρίζει αυτό το στρατόπεδο και νομίζω ότι όλα αυτά είναι αρκετά δεδομένα. Ωραία, πρέπει να συνοψίσουμε. Μα μόλις αρχίσαμε. Ναι, το ξέρω. Και το συμπέρασμα είναι αυτό. Το συμπέρασμα ότι πολλοί είναι αναστατωμένοι με την Τουρκία. Θα σας δώσω 2-3 λεπτά. Εάν εσείς θα λέγατε αντίο σε ένα ελληνικό κοινό, δεν είναι μόνο ελληνικό το κοινό, είναι διεθνές φυσικά, γιατί μεταδίδουμε μέσω του YouTube και άλλων πλατφορμών και του Facebook και τα λοιπά σε όλο τον κόσμο, αλλά είναι ένα ελληνικό event που διοργανώνεται αρχικά στη Θεσσαλονίκη, διαζώσεις και τώρα διαδικτυακά. Θα ήθελα λοιπόν εσείς να έχετε την ευκαιρία να πείτε 2-3 λέξεις, 2-3 πράγματα στους Έλληνες. Ωραία. Πρώτον, προσωπικά ήμουν ιδιαίτερος ευτυχής όταν οι σχέσεις μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδος πήγαν καλύτερα, βελτιώθηκαν. Επίσης ήμουν εξαιρετικά ευχαριστημένος που παρά το γεγονός ότι υπάρχει κάποιο προσωπικό του Γκουλέν ή Φατάχ προσωπικό, το οποίο αυτομόλυσε στην Ελλάδα, και αυτή ήταν μια σοβαρή κρίση μεταξύ των δύο χωρών, γιατί ο πρώην πρωθυπουργός σας και ο Τούρκος πρόεδρος μπόρεσαν να βρουν μια λύση. Και τώρα, με λιγότερο λαϊκιστή πολιτικό ως πρωθυπουργό της Ελλάδας τώρα, εμείς βρεθήκαμε σε πολύ επικίνδυνα νερά στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Εγώ νομίζω ότι αυτό μπορεί να μας προκαλέσει αναστάτωση, ναι. Δεν πιστεύω ότι είναι το τέλος της ιστορίας αυτό. Υπάρχει προφανώς μια διαφορετική πλευρά
που ίσως να μην επιδέχεται συμφιλίωσης, αλλά εγώ θα έπαιρνα την προσφορά του Ερντογάν, αν και κάποιος δεν του αρέσει ο τρόπος παρουσίασης, ότι πρέπει να καθίσουμε και να βάλουμε όλα αυτά τα ζητήματα στο τραπέζι σε ένα διεθνές συνέδριο. Γιατί είναι ένα πολιτικό ζήτημα. Ας το συζητήσουμε. Διότι στη διαφορετική περίπτωση φοβούμε ότι δεν θα μπορέσουμε να πάμε πουθενά και θα είναι μια απώλεια πόρων, θα είναι μια απώλεια ευκαιριών και θα κοστίσει σε όλα τα εμπλεκόμενα μέρη κατά πολύ μεγάλο τρόπο, εάν συνεχίσουμε την κλιμάκωση, αν συνεχίσουμε μια προσέγγιση συγκρουσιακή και αν συνεχίσουμε με τις εντάσεις. Ένα τελευταίο σημείο για την ενέργεια, για τις πηγές ενέργειας, που παρεπτόντως, εάν δεν είχαν ανακαλυφθεί όλα αυτά, το ζήτημα της Ανατολικής Μεσογείου και του Κυπριακού δεν θα μας απασχολούσαν τώρα. Η ποσότητα φυσικού αερίου δεν είναι σημαντική. Μέχρι να φτάσει αυτό το φυσικό αέριο στην Ευρώπη, και αμφιβάλλω αν μπορεί να γίνει μέσω του EastMed αυτό, ίσως η Ευρώπη δεν θα καταναλώνει τόσο φυσικό αέριο. Άρα, ίσως να πολεμάμε φαντάσματα, να κυνηγάμε φαντάσματα. Ίσως είναι μια χήμερα. Αντί να το κάνουμε αυτό, θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε ιδέες για να δούμε πώς μπορούμε να μετατρέψουμε την Ανατολική Μεσόγειο, αλλά Μπροντέλ, σε μια οικονομική ζώνη συνεργασίας. Και φυσικά η Τουρκία είναι πολύ μεγάλη και φυσικά κάποιες φορές είναι επιθετική χώρα, ναι. Από την άλλη πλευρά όμως, ίσως να μην φαίνεται πάντα αυτό. Το φόρουμ, τα μανιφέστο και τα λοιπά δεν είναι τόσο επιθετική συμπεριφορά. Και δυστυχώς, εγώ θα περίμενα η Γαλλία να έχει μια πιο γαλήνια στάση, μια πιο ήπια στάση σε σχέση με την επιθετική αυτή ρητορική. Και ελπίζω ότι με την ρητορική Biden θα μπορέσουμε να μιλήσουμε ένα με τον άλλο. Είναι πραγματικά ένα ειλικρινές μου πιστεύω, αλλιώς θα είναι δυστυχές για όλα τα εμπλεκόμενα μέρη. Ωραία. Σολία Ζέλ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεισφορά σου και για τις παρατηρήσεις σου, τα οποία ακούσαμε εξαιρετικά προσεκτικά. Φοβούμαι ότι σε αυτό το κομμάτι του κόσμου, στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο στην Ελλάδα, υπάρχει μια αυξανόμενη συνειδητοποίηση ότι η σύγκρουση, οι εντάσεις, η διπαλότητα, οι κρίσεις δεν είναι αποτέλεσμα παρεξήγησης που μπορούν να επιληθούν μέσω διαλόγου, αν κάτσουμε στο ίδιο τραπέζι, αλλά αποτέλεσμα ενός σεναρίου που να περιμένουμε για το χειρότερο, ας το πω έτσι. Επιτρέψτε μου ένα πράγμα. Χρησιμοποιήσετε τη λέξη παρεξήγηση. Όχι. Όχι, δεν είναι παρεξήγηση. Δεν είναι καμία παρεξήγηση. Και οι δύο πλευρές κατανοούν η μία την άλλη. Επ' αυτής της κατανοήσεως πρέπει να αρχίσουμε να συζητάμε. Μάλιστα. Αλλά είναι προσανατολισμός της Τουρκίας, το επίπεδο εθνικισμού και όλα αυτά τα πράγματα, κάτι που δυσχεραίνουν το διάλογο. Δεν ξέρω. Είναι πιο δύσκολο να το πούμε αυτό με βεβαιότητα. Στο παρελθόν ήταν πιο εύκολο. Αλλά πιστεύω ότι η συμμαχία με την Ευρώπη και με τη ΣΥΠΑ έχουν κάποια σημεία να δώσουν ακόμα, και εάν το ΝΑΤΟ μας φανεί σε κάτι χρήσιμο, η Τουρκία θα πρέπει να είναι μέλος του ΝΑΤΟ, φυσικά, και η Τουρκία θα πρέπει να μάθει να είναι καλό μέλος του ΝΑΤΟ, που μπορεί να συνεργαστεί με τα άλλα μέλη. Ναι, σωστά. Πρέπει να πω αντίο με ένα ίχνος, πώς το θέσω, ανησυχίας. Είναι μια χώρα, και εγώ προσωπικά, όχι μόνο εγώ βέβαια, αλλά και πολλοί άλλοι Έλληνες, μια χώρα που έχουμε επενδύσει πολύ στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της Τουρκίας. Είναι μια χώρα που πραγματικά πίστεψε σε αυτό από το 1999 και εντεύθυνε, νομίζω συμφωνείτε με αυτό, μετά από το Ελσίνκι, και υποστηρίξαμε την Τουρκία εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης πολύ περισσότερο από τους Γερμανούς ή περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο που δείχνει να είναι πιο υπάκουος ή πιο επική σήμερα και να έχει την έγκριση του Ερντογάν. Τι προσπαθώ να πω εδώ?
ότι μιλάμε για μια κολοσιαία αναστάτωση για όλους εκείνους οι οποίοι θέλησαν αυτή την βελτίωση των σχέσεων και ήθελαν να δουν μια δημοκρατική, ευημερούσα Τουρκία, μια ειρηνική συνύπαρξη με την Τουρκία. Δεν το βλέπουμε αυτό, δυστυχώς. Προσπαθώ να πάρω την τελευταία λέξη, αλλά θα αποτύχω. Ωραία. Τελευταία λέξη σένα. Ναι. Μπορείς να πεις αντίο. Μπορείς να μου πεις αντίο. Σε διαβεβαιώ όμως. Και αυτή τη στιγμή γνωριζόμαστε, θα καταλάβεις τι εννοώ. Ακόμη και αν το κοινό ίσως όχι. Η αναστάτωση που αναφέρεται από την πλευρά σας, που την κατανοώ απολύτως, νομίζω ότι θα πρέπει να κατανοήσετε και την απογοήτευση ενός τμήματος, καλού τμήματος της τουρκικής κοινωνίας. Δεν μιλάω για το πολιτικό καθεστημένο και φυσικά ένα κομμάτι της γραφειοκρατίας. Για το πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση έριξε τον μπαλάκι μόλις εκκίνησαν οι διαπραγματεύσεις. Όμως ένα άλλο ζήτημα, δεν θέλω τώρα να πω την τελευταία λέξη και να επανέλθω, αλλά ή να φύγω, να το κλείσουμε, αλλά υπάρχει απογοήτευση παρόμοια και απογοήτευση φυσικά, όπως και η εξαπάτηση σε αυτήν την πλευρά του Αιγαίου, όπως υπάρχει και από τη δική σας πλευρά του Αιγαίου. Και πιστεύω ότι έχει να κάνει με εμάς για να προσπαθούμε να βρούμε λύσεις για να οικοδομήσουμε ξανά αυτές τις γέφυρες επικοινωνίας. Ωραία. Πολλή δουλειά πρέπει να γίνει σίγουρα. Παρά το ότι συμβεί, φυσικά, ας συμφωνήσουμε, θα είμαστε γείτονες, έτσι, και θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, για να συνυπάρξουμε και να συνυπάρξουμε με τρόπο ο οποίος θα είναι επικοδομητικός και παραγωγικός για αμφωτέρους του λαούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό φτάνει στο τέλος την τρίτη μας συνεδρία. Ευχαριστώ σε όλοι πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Δεν ξέρω, να πούμε καλές διακοπές, γιατί είναι παγκόσμιο. Ναι. Ναι, μετά τα Χριστούγεννα και το νέο έτος, 2021, και φυσικά πάλι θα είμαστε περιορισμένοι σπίτι το νέο έτος. Ναι. Εδώ στην Ελλάδα το ίδιο θα συμβεί, ίσως, μάλλον θα υπερβούμε. Ας ελπίσουμε να μην επαναληφθεί το 2020. Ναι, ναι. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.